Λύνουμε θέματα Πανελληνίων Φυσικής μέχρι τις 8 Ιουνίου. Επεισόδιο 2. Θέμα Γ Πανελλήνιες του 2025. Κάνε pause και διάβασε τι λέει η εκφώνηση. Κάνε follow για να μην χάσει τα επόμενα. Ξεκινάμε με τα βασικά. Αυτό το σχήμα είναι τρομακτικό, αλλά έχω βίντεο στο προφίλ μου που το εξηγώ αναλυτικά. Πήγαινε και δες το. Πάμε να λύσουμε το Γ1. Από τον νόμο του Faraday προκύπτει αυτό. Νομίζω το ξέρουμε όλοι. Τώρα, με βάση τη γραφική παράσταση που έχω δίπλα μου, η οποία μας δίνεται, βρίσκουμε το ΔΒ προς ΔΤ από 0 έως 0,1 σεκόντ και βρίσκουμε το ε επαγωγικό που προκύπτει ότι είναι 10. Αντίστοιχη διαδικασία κάνω από 0,1 έως 0,2 δευτερόλεπτα και βρίσκω ότι τώρα είναι 0. Σχεδιάζω και τη γραφική παράσταση και τελείωσα. Κάτι πολύ απλό που μου έδινε 8 μονάδες. Άμα θες και εσύ να λύνεις οποιοδήποτε θέμα φυσικής, πήγαινε στο link που έχω στο προφίλ μου και κάνε δικό σου τον οδηγό επιβίωσης φυσικής. Όπου είναι ένα e-book που αναλύω μέσα πώς να αντιμετωπίσεις το α θέμα, το β, το γ και το δ και τις πιο συχνές παγίδες που πέφτει η πλειοψηφία των μαθητών.